τον Γιάννη Λαζαρίδη και τον Κυριάκο Βιολάρη για να συζητήσουμε για την παράσταση Άκουσον. Εδώ μιλάμε για εγχειρίδιο. Λυσάρι είναι. Πώς να κάνετε σεξ με όποιον θέλετε. Πολύ χαίρομαι. Καλησπέρα, παιδιά, τι κάνετε? Καλησπέρα. Δηλαδή, δίνετε σε αυτό το αναπάντητο ερώτημα λύσεις και προτάσεις. Γιατί είναι ένα θέμα το οποίο ταλαιπωρεί πολύ κόσμο. Δηλαδή, σίγουρα ταλαιπωρεί τα αγόρια στα μπαρ το βράδυ. Βλέπουν ένα ωραίο κορίτσι και θεωρούν ότι θα φάνε χιλόπιτα. Γιατί τι θα φας άμα πας και να της πεις θέλω να κάνουμε σεξ, ας πούμε. Δεν θα τη φας, θα τη φας. Λοιπόν. Εγώ νομίζω ταλαιπωρεί πιο πολύ και τα κορίτσια, όχι γιατί? μόνο. Γιατί αυτό πιστεύω. Εμείς θέλουμε μόνο να παντρευτούμε, δεν έχουμε καμία σχέση με όλα τα υπόλοιπα. Εντάξει τότε. Για να κάνουμε παιδιά. Μόνο για τεκνοποίηση μας ενδιαφέρει. Δεν μας ενδιαφέρει η απόλαυση του πράγματος καταρχήν, για να μην παρεξηγούμεθα. Εντάξει. Αλλά. Λοιπόν, είναι μια παράσταση την οποία την έχει γράψει ο Ιάκωβος Μελωνάς. Ανέβηκε πάλι πριν από 3 χρόνια στην πόλη μας. Το ανεβάζουμε εμείς τώρα. Έχω 2 καταπληκτικά παιδιά μαζί μου, τον Κυριάκο τον Βιολάρη και την Ατάστη Τζακυρίδου, η οποία δεν είναι σήμερα εδώ μαζί μας. Δεν δίνουμε ακριβώς λύσεις. Λέμε πράγματα τα οποία μας περνάνε από μικρή ηλικία, βασικά τα έχουμε στο μυαλό μας. Δηλαδή είναι σκετσάκια. Ναι. Τα οποία λένε από την μικρή ηλικία τις απορίες που έχουμε. Λέγε, ρίχτω τώρα. Φύγαμε. Τι είναι σεξ? Νομίζω ότι αυτό είναι έως και αυτονόητο. Αλλά πάμε. Ναι, αλλά όταν είσαι μικρός το ξέρεις, ρωτάς. Ναι, είναι αυτό που ανεβαίνεις πάνω στο κεφάλι του άλλου. Είχε ένα πάρα πολύ ωραίο κόμιξ παλιά, δεν ξέρω αν το είχατε δει, με 2 αγοράκια που έλεγε: ωραία, ανέβηκα από πάνω στο κεφάλι το κοριτσάκι με το αγοράκι. Τώρα τι κάνουμε? Ναι, είναι παλιό αυτό. Γιατί κυνηγάει, καταλαβαίνεις, τη λογική και την άπνατο και το τρέιλερ. Τι βλέπουμε εδώ? Εδώ βλέπουμε το τρέιλερ της παράστασης, το οποίο το έφτιαξε ο καταπληκτικός Παναγιώτης Κουντουράς. Βρε τον Παναγιώτη, βρε. Με τον ένα ή τον άλλο τρόπο είναι πάντα παρόν σε αυτή την εκπομπή, είτε είναι Πέμπτη και βλέπουμε νέες ταινίες, είτε κάνει δουλειές για υπόλοιπες παραστάσεις. Οι οποίες είναι καταπληκτικές, μπορώ να πω, οι δουλειές του. Είναι καταπληκτικές, μπράβο, του είναι πολύ ταλαντούχος. Αυτό είναι το τρέιλερ της παράστασης. Ο Κυριάκος και η Νατάσα. Εγώ. Θυμίζει τίποτα σε τίποτα τη σκηνή σας? Όχι, δεν θυμίζει καθόλου τη σκηνή μας. Απόψη σκηνικού, ρε παιδί. Όχι, όχι. Μια γιαγιά που είδα να περνάει και αυτή για σεξ. Η γιαγιά υπάρχει στην παράσταση. Η γιαγιά υπάρχει στην παράσταση. Κόβεται το σεξ, σωστά, πολύ σωστά. Παιδιά, ευχαριστώ πολύ για την παρέμβαση. Αυτό αυτή μου κόβεται το σεξ. Ακριβώς. Επειδή έγινε 80 χρονών η γυναίκα. Ναι. Έχει διάφορους ρόλους. Επειδή είναι σκετσάκια και δεν είναι ένα έργο που έχει μια αρχή, μέση και τέλος από την αρχή ως το έργο. Έχει σκετσάκια με αρχή, μέση, τέλος. Ναι, αλλά θέλω συμπεράσματα. Θέλω συμπεράσματα, αποστάγματα ζωής. Κυριάκο. Τι να σας πω. Ανασκουμπόθηκε και Κυριάκο, σηκώθηκε από τη θέση, την έτοιμος να απαντήσει. Θέλω να μου πεις τι σου μένει από την παράσταση αυτή, δηλαδή με μία λέξη, όταν πέφτεις και κοιμάσαι. Τι είναι αυτό που στριφογυρίζει στο μυαλό σου σχετικά με την παράσταση, τι σε έμαθε? Πρώτα απ' όλα. Να μην ξεχάσω τα λόγια μου. Ναι, εκτός του φυσικά. Το κοινό. Πάντα σκέφτομαι το κοινό, επειδή είναι πάντα ζωντανό μαζί μας, μας βοηθάει, επειδή είναι διαδραστικό. Οκ. Ναι, και είναι πάντα ζωντανό, δόξα τω Θεώ μέχρι στιγμής. Και θα συνεχίσει, πιστεύω. Εννοείς δεν θα... Όχι. Θα είναι ζωντανό, εννοείς από άποψη παράσταση, ωραία. Ναι. Τώρα τι να σας πω. Δηλαδή, ρε παιδί μου, ας πούμε, τα κορίτσια ντρέπονται όταν τους κάνετε τα σκετσάκια, όταν έρχεται η ώρα τους να συμμετάσχουν σε αυτή τη διάδραση. Κάνουν πίσω, βγαίνουν μπροστά τα αγόρια, είναι πιο έτοιμα να απαντήσουν. Τα κορίτσια είναι έτοιμα. Τα κορίτσια είναι έτοιμα. Οι άντρες, λίγα πράγματα. Οι γυναίκες είναι παρούσες. Χάλασε ο κόσμος, έτσι. Αυτό ήθελα να πω. Πω. Εμείς, Έτσι πιστεύαμε κι εμείς. Ότι οι άντρες θα ήταν πιο χαλαροί, αλλά. Τα δικά μας τα παλιά τα χρόνια πάντως τα κορίτσια λίγο μια τσίπα την είχαν. Δεν ξέρω τι γίνεται με τα τωρινά. Είναι έτοιμα να μιλήσουν, δηλαδή. Είναι έτοιμοι. Ωραία. Πότε, ποιος, πού κτλ. Τους συντελεστές της παράστασής σας και πώς μπορούμε να έρθουμε και να σας παρακολουθήσουμε. Πού βρίσκεται το θέατρο? Ωραία. Παίζουμε στο Θέατρο Άρατος κάθε Παρασκευή και Σάββατο μέχρι τις 27 του μήνα, μέχρι 27 Φεβρουαρίου, στις 9 και 4. Ναι. Το Θέατρο Άρατος είναι στη Μοσκόφ 12, η οποία είναι κάθε της Φράγκων. Είναι ένας καινούριος χώρος. Οι συντελεστές της παράστασης είναι ο Κυριάκος ο Βιολάρης, η Νατάσα Τσακυρίδου και εγώ. 3 άτομα παίζουμε. Δίνουμε δωρεάν κρασί στην παράσταση για τους θεατές. Να πιείτε να ξεχάσετε με όλο αυτό που θα δείτε, ναι. Εγώ νομίζω ότι θα το θυμούνται. Σίγουρα θα το θυμούνται, κάνω πλάκα. Ναι, το ξέρω. Προς το παρόν πάμε πάρα πολύ καλά. Ο κόσμος γελάει, το χαίρεται, περνάμε όμορφα.
Είναι ωραίο το κλίμα δηλαδή. Μέχρι πότε θα τραβήξει η ιστορία? Μέχρι 27 Φεβρουαρίου. Και όταν θα φύγουμε θα τα ξέρουμε όλα σχετικά με το σεξ? Πώς θα το κάνουμε, εν πάση περιπτώσει? Γίνεται τίποτα στο τέλος? Έχετε επικοινωνήσει με κανέναν από τους θεατές σας να σας πούνε αν όντως τα κατάφεραν, αν δώσατε λύσεις στο πρόβλημά τους? Γίνεται. Άντε, μπράβο. Αυτό είναι το θέμα. Μα με αγανακτήσατε όμως. Αυτό είναι το θέμα, βέβαια. Δεν μου απαντάτε τόση ώρα. Άρα, μέχρι πότε ερχόμαστε και σας βλέπουμε? Μέχρι τις 27 Φεβρουαρίου κάθε Παρασκευή και Σάββατο. Στις 9 και 4. Ωραία, θαυμάσια. Θαυμάσια, θα έρθω να σας δω. Σας περιμένουμε με χαρά. Τα κρατάω και σημειώσεις. Θα σας κάνω και ερωτήσεις απροειδοποίητες. Διαγώνισμα. Πολύ ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Να δώσουμε προσκλήσεις? Φυσικά να δώσετε. Μισό λεπτό. Όχι, τις έχουμε δώσει νομίζω. Τις έχουμε δώσει, παιδιά. Ήταν προαποφασισμένο. Ναι. Τις έχουμε δώσει. Εντάξει. Σας είμαστε υπόχρεοι που βοηθάτε τον κόσμο μας να βρει λύση σε όλα αυτά τα ερωτηματικά και που δίνετε και προσκλήσεις για να έρθει να σας το